Η κεφαλιά στα δίχτυα, Κουλιεράκης. 1-0 στο 17 είναι η λύση στον αέρα. Αποστατική φάση για τον ΠΑΟΚ να προηγηθεί στην πρώτη ευκαιρία στο μάτς. Καταπληκτική κεφαλιά του Κουλιεράκη. Καλεί τον Σμάιτς ο Μποροσάκ. Για χέρι. Κουλιεράκης παίρνει με το χέρι την μπάλα από τον Κοτάρσκι. Φοβερά πράγματα. Δείτε εδώ τώρα τι έγινε. Δείτε τι έγινε. Έξαλλος ο Λουτσέσκου. Είναι έξαλλος ο Λουτσέσκου, διότι εδώ ο VAR καλεί τον Σμάιτς να δώσει αυτό το πέναλτι. Δείτε τι έχει γίνει τώρα εδώ. Απίθανο πραγματικά, είναι πέναλτι βέβαια. Απίθανο. Ο Ερέρα. 1-1 στο 22. Οι οπαδοί της Μπόρατς πανηγυρίζουν. Σκοράρει ο Σεμπάστιαν Ερέρα, συμπαίκτης του τερματοφύλακα του και στην Κύπρο το 23. Κάνει ένα πέναλτι που Ντεσπότοβ εκτελεί. Κουλάσιν. Χωρίς φάουλ. Άδεια η περιοχή. Η σέντρα πέρασε για το σουτ, συγκίνηση και με κεφαλιά 2-1. Είναι η βραδιά του Κουλιεράκη. Είναι αυτός που βάζει και τα δύο γκολ του ΠΑΟΚ και διορθώνει την ενδοθρογραφία στο 22. 2-1 στο 39. Δεν υπάρχει επιλογή στην περιοχή, είναι μονόδρομος να γυρίσει η μπάλα, offside, δεν υπάρχει στο rebound του Κουλιεράκη, το stop του Σισκόφσκι. Εδώ ο Τάισον χωρίς φάουλ, λέει ο Σμάιτς, και μετά αναλαμβάνει δράση ο Σβάμπ. Η σέντρα είναι εξαιρετική αφού δεν έχει παίξει στην περιοχή ο Τάισον το σουτ, ο Σισκόφσκι την απάντηση, ο Σδόεφ το σουτ, ο Σισκόφσκι την απάντηση και το rebound του Κουλιεράκη. 5 γκολ στην ευρωπαϊκή παρουσία με τον ΠΑΟΚ, τα δύο απόψε, και παίζει ο Βούκοβιτς και κάνει κίνηση ο Λούκιτς. Ο Βούκοβιτς γυρίζει, ο Λούκιτς αφήνει, ο Κουλάσιν 2-2 στο 45-3. Ισοφάριση του Κουλάσιν. Η πρώτη καλά οργανωμένη επίθεση της Μπόρατς. Με Λούκιτς, Βούκοβιτς, οι δύο πλάγοι, οι εξτρέμ και ο Φορ συνεργάζονται. Εδώ είναι 3 Βόσνοι με 5 του ΠΑΟΚ. Άργησε ο Μπάμπα, πρόλαβε ο Κουλάσιν. Ασυντόνιστος ανασταλτικά στη φάση ο ΠΑΟΚ. Το πληρώνει στο τέλος του ημιχρόνου στο 45-3. Είναι η πρώτη on target προσπάθεια για την ομάδα του Ζίζοβιτς. 2-2. Ντεσπότοβ εκτελεί, κεφαλιά στα δίχτυα. Πάλι από τον αέρα η σειρά του Εκόνγκ. 3 γκολ, 2 στόπερ του ΠΑΟΚ πανηγυρίζουν στο 51 το 3-2. 2 assist ο Ντεσπότοβ. Σκοράρει και ο Εκόνγκ. 2 ο Κουλιεράκης, 1 ο Νιγηριανός. Άψογη εκτέλεση, λάθος υπολογισμός του Σισκόφσκι. Δύο γκολ από κόρνερ. Ο ΠΑΟΚ υπερτερεί στον αέρα και το εκμεταλλεύεται. Το θέμα είναι να περιορίσει,
να μαζέψει τα αμυντικά λάθη. Ήμως να γυρίσει ο Σάστρε. Εδώ δεν φαίνεται να υπάρχει offside, αν προλάβει ο Σαμάτα δεν τα κατάφερε. Με το κεφάλι ο Σισκόφσκι. Χρέλια. Κουλάσιν τη σέντρα προπόνηση για τον Κοντάρσκι. Τέλος. Ο ΠΑΟΚ νίκησε 3-2 την Πόρατς. Το 45-3 έγινε το 2-2 και εκεί ουσιαστικά φάνηκε το πρόβλημα στην άμυνα του ΠΑΟΚ. Ο λόγος του Κωστή Μποτσάρη. Δάμε τον τεχνικό της ομάδας της Πόρατς. Θα θέλαμε τις σκέψεις του για τον αγώνα που παρακολουθήσαμε.